Αυτή είναι. Αν θέλεις, Χρήστο, θα τη διαβάσει, Χρήστο. Εντάξει, δεν είναι. Κύριε Κουκουλόπουλε, τη Δευτέρα 14 Δευτέρου του 2011 ενέκυψε ένα μείζον ζήτημα που σχετίζεται με την ελευθερία του λόγου, την κριτική που ασκείται στα δημόσια πρόσωπα και τον τρόπο που αντιλαμβάνονται αυτά την αντιπαράθεση. Επιπρόσθετα, προκαλεί πολλά ερωτηματικά η στοχοποίηση μέσων μαζικής ενημέρωσης και των συνεργατών του με χαρακτηρισμούς και επινιγμούς που δεν τιμούν τους πολιτικούς άντρες και αντίκειται στις δημοκρατικές κατακτήσεις αυτού του τόπου. Ειδικότερα, πρώτον, κατά την τηλεφωνική παρέμβασή σας στις 14 Δευτέρου 2011, απευθυνόμενος στο Flash TV, είπατε να δώσετε εξηγήσεις τι έχετε μαζί μου για τις απόψεις που διατυπώνουμε κατά καιρούς στα δελτία ειδήσεων κτλ. Χαρακτηρίζετε τους σχολιασμούς των θέσεων και των ενεργειών σας ως προσωπική επίθεση και ότι αυτοί γίνονται από ανθρώπους που εργολαβικά έχουν αναλάβει λόγο και έργο την παραποίηση λεγόμενων και πράξεών μου. Επιστολή σας προς το Flash στις 15 Ενάτου 2010. Μας αποκαλείτε θλιβερή παρέα που διακατεχόμαστε από μυσαλλοδοξία και πως επιδιδόμαστε σε λασπολογία επειδή τολμούμε να προβάλλουμε και τις αντιφάσεις των πράξεων και των λόγων σας. Η προβολή αυτών θεωρείται από εσάς παραλήρημα γεμπελικού τύπου. Λέτε μάλιστα ότι σας τρομάζει ωστόσο η επιμονή στο ψεύδος, η συστηματική διαστρέβλωση και η έκδηλη θρασιδηλία. Επιστολή σας προς το Flash TV στις 20 Δεκάτου 2010. Δεύτερον, χαρακτηρίζεται με βάση τα δικά σας κριτήρια, κύριε Κουκουλόπουλε, ως τη χάρπαστο υπάλληλο της ΔΕΗ, συνεργάτη μας που επί 27 χρόνια εργάζεται αδιάλειπτα σε αυτήν και καθόλου μάλιστα το ωράριο εργασίας του. Αν λοιπόν αυτός είναι τη χάρπαστος, τότε πώς θα χαρακτηρίζετε όσους επί χρόνια ολόκληρα δεν προσέρχονταν σε αυτήν και πληρωνόντουσαν ως να εργαζόταν? 3. Μιας και τρομάζετε, όπως λέτε, κύριε Κουκουλόπουλε, από το ψεύδος, τη συστηματική διαστρέβλωση και τη θρασιδηλία, ας μας πείτε τότε α. Γιατί οι διαδοχικές μεταβολές των θέσεών σας για την νοσοκομιακή παρήλθαψη της Δυτικής Μακεδονίας μόνο σύγχυση προκαλούν κάθε φορά που διατυπώνονται στους άμεσα ενδιαφερομένους? Ξεκινήστε με την αναγκαιότητα συγχώνευσης των κλινικών. Προχωρήσετε μετά στην υιοθέτηση του σχεδίου Hospital Trust. Αποδεχθήκατε στη συνέχεια την αρχική υπαγωγή των νοσοκομείων Καστοριάς, Γρεβενών και Πτολεμαΐδας στη ζώνη Β. Ενώ αμέσως μετά και αφού αποκαλύφθηκε το θέμα, θέσατε ως προτεραιότητα κατά δήλωσή σας την ανάκληση αυτής της ρύθμισης. Στη συνέχεια και κατά την αγόρευσή σας στη Βουλή διατυπώνετε τη θέση τα 5 νοσοκομεία στη Δυτική Μακεδονία είναι πολλά και ότι πρέπει από 5, σαφώς σημείωση της σύνταξης, να οδηγηθούμε σε λιγότερα. Για να καταλήξετε προς το παρόν ότι στα επόμενα χρόνια θα πρέπει τα 5 νοσοκομεία της Δυτικής Μακεδονίας να συγχωνευτούν σε ένα πανεπιστημιακό. Ας αναζητήσετε εσείς, κύριε Κουκουλόπουλε, σε αυτές τις κάθε φορά διαφορετικές και πολλές φορές αλληλοσυγκρουόμενες θέσεις σας, που είναι το ψεύδος και που η διαστρέβλωση. Κατά τη τηλεφωνική παρέμβασή σας, μιλήσετε επίσης για αφανείς χρηματοδότες και προστάτες του καναλιού μας, χωρίς ωστόσο να τους κατανομάσετε. Αν και έχουν παρέλθει 2 εβδομάδες από τότε που καλεστήκατε να τους αποκαλύψετε, ακόμη δεν το πράξατε. Αλήθεια, ποιοι είναι οι ψεύτες, οι διαστρεβλωτές της αλήθειας και οι θρασίδηλοι? 4. Θέλουμε να σας γνωρίσουμε αν στην πρόθεσή σας με τις επιθέσεις αυτές ήταν και είναι να υποστείλουμε τον έλεγχο των θέσεων και των πράξεών σας, τότε απευθυνθήκατε σε λάθος αποδέκτες. Από μας κανείς δεν μπορεί να απαιτήσει ασυλία παρά μόνο ο διάλογος και η αλήθεια. Λοιπόν, αυτή είναι η επιστολή που δόθηκε σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Παρήλθαν 2 εβδομάδες από τότε που είχαμε πει τον κύριο Κουκουλόπουλο να βγει σε 1 εβδομάδα και να αποκαλύψει και τους χρηματοδότες και τους προστάτες μας, κάτι το οποίο δεν έκανε. Άρα, πιθανό να συμφωνεί με αυτό που είπαμε εμείς, ότι οι χρηματοδότες μας είναι οι επιχειρηματίες της περιοχής μας με τα πενιχρά μέσα που διαθέτουν από τις επιλογές των πολιτικών που μας οδήγησαν εδώ. Και όπως είπα και τότε, μας εκθέστουν και διεθνώς τη χώρα, ότι είμαστε μπαταχτσίδες, πώς μας λένε, Χρήστο, στο εξωτερικό. Λοιπόν, και οι προστάτες είναι τηλεθεατές μας και μένουμε σε αυτή τη θέση. Άρα, πιθανόν ο κ. Κουκουλόπουλος, αφού δεν αποκάλυψε κάτι διαφορετικό, συμφωνεί με αυτό που είπαμε. Λοιπόν, ωραία, Χρήστο, να σε ευχαριστήσω θερμά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.